μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Την αγωνιώδη προσπάθεια του ανθρώπου που επιχειρούσε να αποτρέψει τη συντριβή του αεροσκάφους έχει καταγράψει το δεύτερο μαύρο κουτί που εστάλει για αποκωδικοποίηση στη Γαλλία. Τα ίχνη αίματος που βρέθηκαν στο κόκπιτ δείχνουν ότι ο άνθρωπος αυτός ήταν ο ηρωικός φροντιστής Ανδρέας Προδρόμου. Συνδέομαστε με τον Θάνο Πασχάλη, ο οποίος έχει τα νεότερα στοιχεία. Θάνο, τι προκύπτει από τα όσα έδειξε το δεύτερο μαύρο κουτί? Το δεύτερο μαύρο κουτί, η Εύα, έδειξε ότι βαριές ανάσες και μουρμουριτό κατέγραψε το δεύτερο μαύρο κουτί, γνωστό ως καταγραφέας της φωνής του πιλωτηρίου, το οποίο πέρασε σε μαγνητοτενία την τελευταία μισή ώρα της πορείας του μοιραίου Boeing. Να πούμε ότι η αποκρυπτογράφηση έγινε από Γάλλους ειδικούς της Υπηρεσίας Ερευνών και Αναλύσεων για την Ασφάλεια της Πολιτικής Αεροπορίας. Λοιπόν, το δεύτερο μαύρο κουτί επεστράφη στη 1:30 χθες το βράδυ στην Επιτροπή Διερεύνησης Αεροπορικών Ατυχημάτων. Τώρα, σύμφωνα με εκτιμήσεις των τεχνικών, οι βαριές ανάσες φανερώνουν ότι κάποιος φορά μάσκα οξυγόνου στο πιλωτήριο και βαριανασένει. Αυτά αποδίδονται στον Ανδρέα Προδρόμου, τον φροντιστή που μπήκε στο πιλωτήριο και προσπάθησε ανεπιτυχώς να τα προσγειώσει. Οι πληροφορίες τώρα από τα μέλη της Επιτροπής Διερεύνησης Ατυχημάτων είναι φιδωλές, Εύα, να το πούμε αυτό. Επίσης διαρρέεται, αλλά πρέπει να διατηρήσουμε επ' αυτού επιφυλάξεις ότι ακούγεται στο πιλωτήριο και φωνή, η οποία όμως δεν είναι ξεκάθαρη και αναγνωρίσιμη, να καλεί σε βοήθεια λέγοντας Mayday 3 φορές. Το ερώτημα είναι ότι δεν γνωρίζει ο άνθρωπος στο πιλωτήριο να καλέσει στη συχνότητα, δεν λειτουργούν οι επικοινωνίες. Ουδής γνωρίζει προς το παρόν και επ' αυτού θα πρέπει να διατηρήσουμε επιφυλάξεις. Εύα. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέροντα τα στοιχεία. Θάνο, σιγά σιγά ξετυλίγεται το κουβάρι, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Οι κραυγές του ηρωικού φροντιστή λοιπόν δεν ακούστηκαν πουθενά και το αποτέλεσμα ήταν αυτό που όλοι γνωρίζουμε. Συγκλονισμένος ο πατέρας του Ανδρέα μίλησε με περηφάνεια για την πράξη του γιού του. Σίγουρα